ανάγκη της εφαρμογής ήταν να μετρήσουμε στάθμη σε μία δεξαμενή, ώστε να μπορούμε να λειτουργήσουμε αυτόματα την αντλία του φορσίας της μηχανής. Η ιδιαιτερότητα της εφαρμογής ήταν ότι τα προϊόντα μας δημιουργούσαν αθροισμό με αποτέλεσμα λάθη στη διαδικασία της μέτρησης. Η λύση που μας πρότεινε η Energon ήταν ένας μετρητής στάθμης συνεχόμενης μέτρησης, hygienic process, ο οποίος δοκιμάστηκε ποιοτικά κάποιες μέρες. Είδαμε ότι δεν είχε επιρροές από τον αθροισμό και έπειτα δόθηκε κανονικά σε παραγωγική διαδικασία.